Σπαγκέτι με γκοργκοντζόλα. 400 γραμμάρια σπαγκέτι. 100 γραμμάρια γκοργκοντζόλα γλυκιά. 200 γραμμάρια παρμεζάνα τριμμένη. 100 ml κρέμα γάλακτος ή κρέμα κάσιους. Βράζουμε τα ζυμαρικά σε άφθονο αλατισμένο νερό 2 λεπτά λιγότερο από τον χρόνο που αναγράφεται στη συσκευασία. Κρατάμε ένα φλιτζανάκι νερό από το βράσιμο των ζυμαρικών. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Σε μία πιατέλα ή μεγάλο μπολ βάζουμε την γκοργκοντζόλα, τη τριμμένη παρμεζάνα, και την κρέμα. Ρίχνουμε λίγο από το νερό που κρατήσαμε. Με ένα πυρούνι λιώνουμε την γκοργκοντζόλα και την αναμειγνύουμε με την παρμεζάνα και την κρέμα. Προσθέτουμε λίγο ακόμη από το νερό των ζυμαρικών και ανακατεύουμε ξανά. Θέλουμε να έχουμε μια απαλή κρέμα. Αδειάζουμε στην πιατέλα με την κρέμα τα μακαρόνια. Ανακατεύουμε ώστε η κρέμα να αγκαλιάσει καλά τα ζυμαρικά. Σερβίρουμε αμέσως όσο τα ζυμαρικά είναι ζεστά, μαζί με μπόλικο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.